Μπράβο, Μάγια, μπράβο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Έλα, πήγαινε αυτό, πήγαινε. Τράβηξε την κολοτούμπα. Έλα. Μπράβο, Μάγια, μπράβο το κορίτσι. Μπράβο. Πάμε πιο μακριά. Πάμε πιο μακριά. Έλα, τρέχα. Φέρ' το εδώ. Μπράβο. Μπράβο το κορίτσι μου, μπράβο. Μπράβο, Μάγια. Τρέχα, μωρή. Μπράβο, Μάγια, μπράβο, Μάγια, μπράβο. Αυτό δεν κάνει ζούμε. Κοίτα. Τρέχα. Η τελευταία της πρέπει να είναι. Δεν έχει άλλη. Πού είναι, Μάγια? Μπράβο! Μπράβο. Το βάλω εγώ στο YouTube τώρα. Να δούμε το πλάσμα. Γράψε Ακίτας do catch a ball. Μη. Πάτα. Όχι, ρε σπίτι. Τη χτύπησες. Ναι, έλα.